ήταν ένας κόφτης. Αχ, δεν θα αργήσω. Έρχομαι. Κύριε Στάση, τι πάθατε? Ώρα που βρήκες κι εσύ. Γιατί δεν σου αρέσει? Μου αρέσει, αλλά άμα κάτσω λίγο ακόμα θα σε χέσω. Καλημέρα σας, κύριε Στάση. Καλημέρα σας. Κοίτα τυχεία, φίλε μου. Ένα κουτί ποντικό φάρμακο κοντεύει να φάει και αυτός αντί να τα τεζάρει, έπαθε ευκίνεια. Ρε θεία Μάρκα, μήπως μου έχεις... Μωρίς εφού εσύ, μήπως έχεις κάνει... Μου έρχεται. Τι σου έρχεται? Άσε μα σου εξηγήσω, θα με σκουπίσεις κιόλας. Λες και τα ποντίκια να παθαίνουν ευκαιρία. Τι να σου πω, Χρυσά μου, αυτό σήμερα έχει ξεφτυλίσει την επιστήμη. Άλλοι με μισή δόση σκοτώνουν ελέφαντα. Και πάλι καλημέρα, κύριε Στάση. Καλημέρα! Καλημέρα! Ανησυχώ, Στάφη. Τι σου συμβαίνει? Τι έχεις, Στάφη? Εντάξει, τώρα, αυτή τη στιγμή είμαι μια... Όχι ρε πούστη, Μπαρούτη, με τάισες. Αμάν, φεύγω σαν το μοιράζ. Νομίζει ότι τώρα θα την άξει. 0 από το τέλος, μακάρι. Πόπι, Μέρι, πάτε τα φαγητά, πάρτε γρήγορα. Μαρή, μην τα πετάξεις, τα θέλω για το σκύλο. Δεν θα λυπάστε, Σινάκη. Όχι το δικό μου, το απέναντι. Εγώ δεν έχω σκύλο, έχω το Μίτσο. Καλημέρα, κύριε Παπαστάθη. Πού την είδες την καλημέρα, μωρή Ρουφιάνα. Πήγες πάει με την καλημέρα. Ας το διαλώσω με να χέσω, μωρή.